Γεια σας. Ελπίζω όλα να πήγαν καλά με την πρόσφατη χειρουργική επέμβαση στα μάτια σας. Η όραση και η ικανοποίησή σας είναι σημαντικές για εμάς. Χρησιμοποιώντας ένα ηλεκτρονικό σύστημα που ονομάζεται RAY Pro, θα σας αποσταλούν ερωτηματολόγια μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Όλες οι απαντήσεις σας είναι εμπιστευτικές και ανώνυμες. Κανείς δεν θα μπορεί να δει τις ατομικές σας απαντήσεις. Θα λάβετε 6 σύντομα ερωτηματολόγια για μια περίοδο 3 ετών, η συμπλήρωση των οποίων θα διαρκέσει λιγότερο από 5 λεπτά. Τα ερωτηματολόγια θα σας αποσταλούν με ηλεκτρονικό ταχυδρομείο. Το email θα έχει τίτλο Feedback on your eye surgery, ανατροφοδότηση σχετικά με τη χειρουργική επέμβαση στα μάτια σας, από τη διεύθυνση email της RAY Pro. Στη συνέχεια θα πρέπει να κάνετε κλικ στον ασφαλή σύνδεσμο για να ξεκινήσετε το ερωτηματολόγιο. Στη συνέχεια, παρακαλούμε συμπληρώστε τις ερωτήσεις. Όλες οι ερωτήσεις αποτελούνται είτε από μια διαφανή βαθμολογία είτε από μια απάντηση πολλαπλών επιλογών. Μόλις ολοκληρώσετε το ερωτηματολόγιο, κάντε κλικ στο κουμπί Ολοκλήρωσης. Παρακαλούμε σημειώστε ότι αν αντιμετωπίσετε οποιοδήποτε πρόβλημα μετά την οφθαλμολογική σας επέμβαση, τότε θα πρέπει να επικοινωνήσετε απευθείας με την ιατρική σας ομάδα. Η RAY Pro δεν θα μας ενημερώσει για τυχόν προβλήματα που αντιμετωπίζετε με την όρασή σας. Εκτιμούμε τα σχόλιά σας. Σας ευχαριστούμε.